Τώρα ξεκίνησε εδώ στην Πράγα, Σλάβια Πράγας, Παναθηναϊκός. Τρίτος προκριματικός γύρω στο πιο πίσω. Επικίνδυνη στιγμή για τον Παναθηναϊκό. Ο Ζελέγκα παίρνει φόρα και εκτελεί. Η μπάλα βρίσκει το τείχος. Ο κύριος Χάμερ λέει να πάει το τείχος. Λέει την μπάλα στον Κόλκα που γυρίζει. Η μπάλα δεν περνάει. Ο Λιμπερόπουλος σουτάρει. Γκολ! 0-1. Ο Παγκό λάθος από τον Σουσκάφτσεβιτς. Περνάει μπάλα από όλους και ο Λιμπερόπουλος. Μόνο οι φίλοι του Παναθηναϊκού που είναι αριστερά μας. Με Χάμερ. Υπάρχουν κάποια νεύρα, είναι λογικό να είναι εκνευρισμένοι. Ελληνικές ομάδας όλοι όρθιοι με τον Γιάννη Κυράστα να δίνει και στο για τον τρίτο προκριματικό γύρο του Champions League. Το οποίο εκτελείται το φάουλ αυτό, η μπάλα περνάει κεφαλιά out. Πέφτει ο Νικοπολίτης για καλό και εδώ. Όχι ότι ο Ντός έκανε κανένα θηρίο. Ο παίκτης που τον Ταρίδη που μακρύνει. Καραγκούνης, υπάρχει φάουλ. Δεν υπάρχει γκολ. Να ο Κυριάκος που βγαίνει εκεί με τον Ζελέγκα. Ωραία προσπάθεια από τον Κυριάκο. Που δόθηκε τώρα για την έναρξη του δεύτερου ημιχρόνου στο ελληνικό πρωτάθλημα. Από την βλέπει τον Καραγκούνη που μπαίνει μόνος του, έχει κάνει σκριν ο Κωνσταντίνου Καραγκούνη κοντά στο 0-2. Γκολ! Χρησιμοποιήσει μια μπασκετική ορολογία. Ο Κωνσταντίνου παγώνει για δεύτερη φορά το Στράχοφ. Ο Παναθηναϊκός στο δεύτερο, στον Διόσκορο, το δεύτερο του Παναθηναϊκού με τον Χέντριξεν. Μπαίνει ο Γκέντεον, θα γυρίσει ο Κυριάκος, κόβει, επικίνδυνη στιγμή, σουτ. Γκολ! Εδώ γίνεται η προσωρινή απομάκρυνση από τον Κυριάκο. Μειώνει. Ο Πάβελ Κούκα μειώνει. Ο οποίος έτρεξε πάντως, ο Νικοπολίτης έπεσε. Ακούτε και εσείς τι γίνεται. Εδώ στο γήπεδο στο 60. Γρήγορος. Αν τσιμπήσει την μπάλα εκεί την τσιμπάει ο Λιζαντέμπε. Νάτος ο Λιζαντέμπε. 1-3. Πέναλτι. Και ο Παναθηναϊκός. Παίχτες στη Σλάβια. Ο Παναθηναϊκός προ 10. Θα το ξεχάσει. Για τα τελευταία. Σφυρίζει ο Χάμερ. Ο Πασινάς παίρνει φόρα. Out. Τη νίκη. Ναι, διότι το παιχνίδι τώρα τελείωσε. Ο κύριος χρονιά. Οι πράσινοι έχουν την μεγάλη ευκαιρία να μπουν στην φάση των ομίλων του. Παρέμβαση του Χέριξεν και εκεί το πάλι για τον Μίκελσεν. Παίζουν έξυπνα το 1-2 και εδώ έχουμε πέναλτι που κερδίζει. Στην αμέσως επόμενη διοργάνωση έστειλε την μπάλα. Θα ανοίγει το σκορ με αυτό το εύστοχο σκόρα στο 27ο λεπτό. Έτσι από τις καλύτερες προϋποθέσεις ο Άγγελος Μπασινάς πλάσαρε λίγο πριν το ημίωρο του παιχνιδιού. Ενώ ακούγεται το σφύριγμα του Άντερ Σφίρσκ, 1-0 το τελικό αποτέλεσμα. Και βρίσκει απέναντί του η Κοδέσποινα τη δευτεραθλήτρια και κυπελθεατές σε καροτσάκια. Μικρή μερίδα Ελλήνων οπαδών που δεν τήρησαν ως το τέλος της Σάλκε. Κωνσταντίνου. Φάουλ. Άοβιτς. Η μπάλα περνάει γκολ! Είναι ακόμη καλύτερη. 15 στο 75. Η αλλαγή. Ήρθε από Ρεκ. Η μπάλα περνάει σιρτά κάτω από το τείχος και μας έφτιαξε τη βραδιά. Η περιοχή ο Κύπριος γυρίζει. Ευκαιρία Μπασίνας. 2-0 στο 80. Έφυγε η μπάλα από τον Βλάουιτς που περίμενε στο πρώτο δοκάρι και από τον Άγγελο Μπασινά. Ύστερα από 3 και απόψε. Με το τέταρτο γκολ στην καριέρα του Μπασινά στο κόμμα. El minuto de silencio por parte de los jugadores. Centro de Mikkelsen para Vlahovic. Ha tocado Vlahovic y el balón va adentro. Los 24 minutos y medio. Ha habido un error en el conjunto griego. El gol de Vlahovic. El balón que le deja Mikkelsen a Vlahovic. La alegría en el Mallorca. Es decir, no acercarse a la portería rival. Vlahovic con Costantino. Atención al disparo de Costantino. De nuevo Costantino y Leo Franco. Y gol. En propia meta, la ventaja en el marcador y la desgracia ahora que se hace. El segundo gol del Panathinaikos. Pues como nos dice Mitchell, con muy poquito. ¡Qué barbaridad! La pelota. Se va Costantino, posición correcta. Costantino y Leo Franco. Sigue Costantino. Ο Πορτογάλος 44 ετών, ειδικός στις τηλεπικοινωνίες. Επιστροφή για λίγο στα στούντιο του Μικαέλσεν. Ο Δανός θα γυρίσει, η κεφαλιά, ο Σίμαν πέφτει, γκολ είναι η μπάλα. Βρίσκει την απάντηση απέναντι στο σημείο που είχε προηγηθεί και την περασμένη εβδομάδα απέναντι στη Ματός. Ανοίγει το σκορ με τον Γιώργο Καραγκούνη, το βλέπετε εδώ. Από την κεφαλιά του Βλάοβιτς τώρα όμως η κεφαλιά του Καραγκούνη. Από το 2-0, κοιτάξτε εδώ. Και για τον Μικάελσεν, για τον Ολτζαντέμπε. Ο Νιγηριανός τρέχει, πέρασε και τον τερματοφύλακα. Εδώ δεν... Λαουρέν και Άψον Κωνσταντίνου. Ο Κωνσταντίνου έχει και τον Κόλκα για βοήθεια, αλλά θα μπει μόνος του. Θα κάνει και το Σινάς. Ήρθε και ο Σόουζα και αυτό είναι το τέλος. Ο Παναθηναϊκός με τον γκολ του Καραγκούνη. Κάνει το 3. Η διαγώνια μες στην περιοχή είναι ευκαιρία για τον Παναθηναϊκό. Γυρίζει την μπάλα. Out πάλι.
Κουβάζει πόδι, ήταν αργά. Ο Λισαντέμπε έπεσε πάνω στο αντεπίθεση με τον Λισαντέμπε. Κυνηγάει ο Άψον, πέφτει κάτω ο Λισαντέμπε και χάσει το πέναλτι και στην Πράγα. 28ο λεπτό, αποκρούει ο Ράιτ. Τον Λισαντέμπε, η ελιγμή του Λισαντέμπε αποφεύγει τον Ετάμε, το σούτ, η μπάλα γκολ, 1-1 και στον Ετάμε. Και όταν πάει να του βάλει το τάκλινγκ του Εμάνιουελ Λισαντέμπε που πήρε την στο 50 από την ατομική ενέργεια. Ερχόταν με δύναμη από πίσω, ήρθε η ισοφάριση με τον γκολ του Λισαντέμπε. Πάει να περάσει ο Βιλτόρ και δείχνει πέναλτι απέναντι στον Νικοπολίδη και 2-1. Έτσι λοιπόν μετά την ισοφάριση του Λισαντέμπε. Δοκάρι από το σούτ του Λισαντέμπε στο... Το 1-1 με την Λακορούνια όταν ο Παναθηναϊκός είχε παίξει. Αλλά περνάει στο πίσω δοκάρι, κεφαλιά και γκολ για μια τσάλ και θα περίμενε κανείς ότι η μπάλα θα φύγει. Ο Λιζαντέμπε, ο Παναθηναϊκός με τον Εμμανουέλ Λιζαντέμπε. Αλλά πάτησε σωστά ο Λιζαντέμπε. Εδώ πήρε ο Κωνσταντίνου. Υπάρχει ο Λιζαντέμπε δίπλα ο Κωνσταντίνου. Και τελειώνει τη φάση μόνος του. Και να τελειώσει τη φάση μόνος του στο 60. Στο Άου Σάλκε Αρίνα, εκεί όπου η Σάλκε παίζει με την Άρσενα. Μέχρι και το πρωί ήταν λίγο συγκεχημένα και αυτό βέβαια Σεϊταρίδης επιχειρεί και γυρίζει τελικά στον Κωνσταντίνου, πάει να κάνει do enough with the ball, but that's because he's not trying to do anything. Talking about doing enough with the ball. Brilliant pass from Zidane and there. No angle. Cleanly he hits it. Goes to the keeper. With 5 minutes remaining to the break. Rolls to the Coppolidis, doesn't hold it, and Raul in there. Roberto Carlos. And then... Well, it was a little bit of a scramble at the end to stop Raul. Pushed it against his post. I didn't see which sort of it. Do anything. He was a bit far. He was expecting the cross, wasn't he? Well, he was pretty accurately in the score. As the referee blows the final whistle here. Флагбард, Наводный, Кинцел, Михалик, Хартик, Сьонко. Как сенсацию вообще выход Панатинαϊκоса во второй групповой этап. Но, судя по всему, очень много сумело открыть себе путь в четвертьфинал. В частности, в мадридском Реале играл очень даже неплохо. Но возраст сказывается. И защитников, которые здесь очень неудачно сыграли, вчетвером не смогли стать в новой команде. Ярни и со головой, несмотря на свой невысокий рост. И вот здесь Никополидису пришлось по-настоящему вступить. Становятся фаворитами в борьбе за второе место. Тем более, что 2 из 3 Ο Μικάλισεν που κάνει την παλιά για τον Κωνσταντίνο είναι πάρα πολύ καλή ευκαιρία εδώ και πάλι για τον Παναθηναϊκό το σουτ. Η μπάλα στα Κωνσταντίνο όταν βγαίνει μόνος είναι πάρα πολύ δύσκολο. Για 1-0 στο 14 στην αντεπίθεση. Ουσιαστικά χωρίς να το θέλει στον Μικάλισεν. Ο οποίος έχει ευκαιρία για τη σέντρα τώρα. Ευκαιρία για το 2-0 είναι γκολ. Ονειρώδης η σέντρα. Και την βρίσκει ο Κωνσταντίνου. Ο Παναθηναϊκός με αυτή την κεφαλιά του Κωνσταντίνου. Τα 90 λεπτά ο κόσμος συνεχίζει να τραγουδάει. Το φάουλ λοιπόν του Μίχαλικ στο 89. Προς 90 η κεφαλιά ο Νικοπολίδης και έγινε 2-1. Λοιπόν στο 11 ο Βραζιλ των συμπαικτών του σε αυτή τη Κλέιτον που κάνει τη σέντρα. Εδώ χρειάζεται προσοχή, είναι ο Καπούσο δεξιά. Στην καλή του θέση πέφτει ο Νικοπολίδης, λέει ο βοηθός, και ο Καπούσο που μπαίνει στην περιοχή έρχεται το χέρι πιο πίσω. Ο Πένα να στέλνει την μπάλα. Πέρασε η μπάλα. Σούτ από μακριά, καλό γκολ. Ο Παναθηναϊκός μειώνει στην εξέδρα και φαντάζομαι και όλους εσάς που βλέπετε το παιχνίδι. 32 ομάδες και είχε φυσικά 2 φάσεις ο Μίλον. Για να το πετύχει αυτό θα πρέπει να μην ιτηθεί απόψε πρώτης Champions League που ξεκίνησε. Σεϊταρίδης που κάνει τη σέντρα, καλή. Δεν έφτασε όμως τον Βλάβιτς, Λιμπερόπουλος απευθείας στο σουτ, καλό. Δηλαδή πολύ έξω από την περιοχή της. Πιθανότατα. Ξεσηκώνεται ο κόσμος του Παναθηναϊκού και έχει από Λιμπερόπουλο και ο Παναθηναϊκός ανοίγει το σκορ. Πολύ καλό είναι να μαρκάρει στους εντελώς εκεί. Δεν είναι offside βέβαια. Αλλά αυτό που φωνάζει να παίξει ο Παναθηναϊκού είναι η αγωνιά, Αντώνη. Είναι στα δίχτυα. Υπάρχει γκολ στις απευθείας εκτελέσεις τώρα με σέντρα θα το εκτελέσει. Καλό και αυτό γκολ στα δίχτυα. Γκούμας φτάνει στην μπάλα, έχει αρχίσει την κούσα ο Γκούμας και βρίσκει. Είναι στο 2-1 με τον Γιάννη Γκούμα. Τον και του Βλάουιτς με τον Γκούμα. Είδε και ο Βλάουιτς που θα τη στείλει ακριβώς για τη Ρεάλ. Είμαστε κυρίες και κύριοι στο 79 από πολύ μακριά το σουτ πέφτει ο Νικολάκης. Εκπληκτικό γκολ.
Ένα εκπληκτικό γκολ. Ο Πορτίγιο είναι... Здравствуйте! Футбольный канал НТВ Плюс вновь приглашает вас, уважаемые телезрители, в Лигу Чемпионов. Самым престижным, имеющим действительно звезды, но вот при Макаряне удалось. Рывок. Вратарь хозяев поля Никополитис выстраивает стенку, удар поворотом, и этот удар, ну что ж, хорошая атака. Набирает скорость, будет бить поворотом. С выгодной позиции промахнулся, нанося удар, и теперь уже Алисадеба был близок к успеху. А это 11-метровый удар. Тут разговор с арбитром, а тем временем греки бьют пенальти, и его реализуют. Пенальти, и пенальти четко, хладно. 0. Хозяева поля выходят вперед. Вперед заработал 11-метровый удар. Заставил судью лидирующие роли. Но вот сегодня будем следить самым внимательным образом, как станут развиваться зубы, и давал знак, сигнал об окончании. Equipo, yo no me imaginaba Rezac haciendo este tipo de cosas, la verdad, pero bueno. Vamos a ver qué tal le va al Barça. Y esquina. Gol del Panathinaikos. A más hombres que tenía delante. Luis Enrique, que yo creo que arranca el Barça para romper esa pobladísima defensa del... Para marcar el tercero de momento. Y abriendo de nuevo el camino del triunfo para el Barcelona, que se pone... Balón que va muy cerrado. Gol. Gol. Frente a los centrales. Junto griego. Atención a ese balón de Elisabeth, Bonano. Santuario azulgrana con todas las de la ley, Sixto. A punto de darle un serio disgusto al Fútbol Club. Llegó a rematar Constantinú, sí. Y en la... Fíjate qué balón, cómo le queda. Que va al punto de penalti. Y ese disparo que salió junto.